Σήμερα θα μιλήσουμε για τα Ελευσίνια μυστήρια, μύθοι και δρόμενα. Η ανασύνθεση των μυστηρίων βασίζεται στην ορφική θεολογία, στις πληροφορίες που έχουμε για τα μυστήρια, καθώς και στις μαρτυρίες του Πλάτωνα και των άλλων μεγάλων φιλοσόφων της αρχαιότητας. Εισαγωγή. Τα ελληνικά μυστήρια, τα Ελευσίνια μυστήρια, έχουν σαν θεωρητική βάση την ορφική θεολογία που ενέπνευσε ολόκληρο τον αρχαίο κόσμο και είχαν σαν σκοπό να οδηγήσουν το μύστη ως την αυτοψία του ελληνικού όντως, της θεότητος. Υπήρχαν 4 φανερές βαθμίδες μοιήσεις και μία 5η βαθμίδα για την οποία δεν αναφέρονται πολλά, αλλά οι περισσότεροι δεν έφταναν καν στη 2η βαθμίδα. Έτσι, αυτοί που θα μπορούσαν να μιλήσουν πραγματικά για τα μυστήρια ήταν οι πραγματικοί μύστες, σαν τον Πλάτωνα, και όχι όσοι είχαν μια επιφανειακή εξωτερική σχέση με τα μυστήρια. Πολύ περισσότερο δεν θα μπορούσαν να είναι σε θέση να μιλήσουν οι μετέπειτα χριστιανοί πατέρες, όχι μόνο γιατί απέχουν χρονολογικά κάποιους αιώνες από την ακμή του ελληνικού πολιτισμού, αλλά προπάντως γιατί η έλλειψη πληροφοριών και η αμαθής εμπάθεια οδηγούσε ακόμα και φωτισμένα μυαλά σε μία διαστρεβλωμένη εικόνα των μυστηρίων που είναι ανάξια αναφοράς από φιλοσοφικής και από ιστορικής άποψης. Οι αμαθείς χριστιανοί θεωρούσαν όλους τους Έλληνες ανόητους και παρίστηναν τα μυστήρια, κάτι σαν θεατρική παράσταση. Όμως το να μιλάμε για κάτι που δεν γνώριζαν και μάλιστα να εκφέρουν γνώμη εμπνεόμενοι μόνο από μίσος, δεν δείχνει μόνο την έλλειψη λογικής, αλλά και βαθιά ανοησία και μικροπρέπεια. Οι 5 μυητικές βαθμίδες των μυστηρίων είναι: Α. Τα μικρά μυστήρια της Περσεφόνης, ψυχοσωματική κάθαρση, καθαρμοί που συμπεριλαμβάνουν όχι μόνο σωματικούς καθαρμούς, αποχή από ορισμένες τροφές, πράξεις, αλλά και απόρριψη επιθυμιών και ορέξεων, αλλά και υλικές σκέψεις προσανατολισμένες προς τον υλικό κόσμο. Β. Τα μεγάλα μυστήρια της κόρης, ψυχοδυναμική μοίηση, απελευθέρωση από τις ορμές της ψυχής, απάθεια, απελευθέρωση από το κύκλο της μετενσωμάτωσης. Γ. Τα μεγάλα υποπτικά μυστήρια των τιτάνων, υπέρβαση των νοητικών διαδικασιών και της πολλαπλότητος. Δ. Τα μεγάλα μυστήρια του Ζαγραία, έκταση, αυτοψία, ένωση με τη θεότητα, είναι απορρόφηση στην ενότητα του είναι. Ε. Τα άρρητα μυστήρια του Διός, η 5η μυητική βαθμίδα που οδηγεί ως την απορρόφηση στην θεότητα που αναφέρεται ενδεικτικά μόνο στο Πλάτωνα. Ολόκληρη η ελληνική φιλοσοφία, που ήταν όχι μόνο θεωρητική αντίληψη της πραγματικότητας, αλλά και μία βιοθεωρία, μία πρακτική ζωής, δεν είναι παρά σχόλια της μυστηριακής πρακτικής και ζωής. Ο Πλάτωνας υπήρξε ο μεγαλύτερος ίσως μύστης στην αρχαιότητα. Αναφέρθηκε με σεβασμό στα μυστήρια και είπε όσα του επιτρεπόταν να πει με καλυμμένο τρόπο. Στον Φέδωνα ταυτίζει απόλυτα το μυητικό σκοπό των μυστηρίων με το έργο της αληθινής φιλοσοφίας, που είναι η απελευθέρωση λύσης της ψυχής από το σώμα. Στην πραγματικότητα, τα μυστήρια όπως διαμορφώθηκαν από την ορφική θεολογία και όπως τα γνώρισε ο Πλάτωνας, υπήρξαν οι ανεξάντλητοι δεξαμενοί όλης της ελληνικής φιλοσοφίας και σκέψης. Ο Πλάτωνας, αλλά και άλλοι μεγάλοι Έλληνες φιλόσοφοι, μόλις που ψέλισαν κάτι από το ιερό μυστικό. Ο Πλάτωνας δεν έκανε τίποτα άλλο από το να μεταφέρει
και να εκλαϊκεύσει σε φιλοσοφικό και ψυχολογικό και ανθρωπολογικό επίπεδο τη μυστική θεωρία και πρακτική. Σύμφωνα με την ορφική θεολογία, ταύτιζε το άπειρο θείο με το αγαθό και το κοσμικό θείο λόγο που διαπερνά τα πάντα, τον Διόνυσο Σαγκραία με το είναι. Από το σώμα του λόγου που κομματιάζεται στη γλώσσα του μύθου, πολλαπλασιάζεται, προκύπτουν οι κόσμοι, ο νοητός κόσμος, ο κόσμος της κατώτερης ψυχής και εμψυχώνεται ο κόσμος της ύλης. Η πλατωνική θεωρία του όντος έχει καθαρά ορφική καταγωγή. Το όν ορίζεται από τον Πλάτωνα στις 5 εκδηλώσεις του. Δίας αγαθών, Σαγκρέας λόγος είναι, νους ψυχή, ύλη σώμα. Επίσης ο Πλάτωνας καθορίζει την απελευθέρωση του όντος από το σώμα και τον κόσμο και την ανάβασή του ως την θεότητα αγαθών σε 4 βαθμίδες. Απελευθέρωση από την κατώτερη υλική ψυχική, επιθυμητικό, ψυχοσωματικές λειτουργίες, απάρνηση του κόσμου. Απελευθέρωση από την αστρική ψυχή, θυμικό, ψυχοδυναμικές ροπές, απάθεια. Απελευθέρωση από την νοητική ψυχή, η νους, λόγος, νοητικές διαδικασίες. Περισυλλογή από την πολλαπλότητα και ανύψωση ως την ενότητα. Η θεωρία του είναι απορρόφηση στην ενότητα του είναι, ομοίωση με τον Θεό. Αντιστοιχεί μάλιστα στις 4 βαθμίδες της οντολογικής ανάβασης, τις 4 μεγάλες αρετές, φρόνηση, σοφροσύνη, ανδρεία, δικαιοσύνη. Μία 5η βαθμίδα της οντολογικής ανάβασης, απορρόφηση των αγαθών, μόλις που αναφέρεται από τον Πλάτωνα στα κείμενά του, στην 7η επιστολή του με επιφύλαξη. Στα βήματα του Πλάτωνα πάτησαν όλοι οι μεγάλοι φιλόσοφοι της αρχαιότητας, οι Στοικοί και ο Επίκουρος και ο Πλωτίνιος, ακόμα και ο Πλάτωνας μέσω των χριστιανών πατέρων πέρασε ολόκληρο στη χριστιανική θεολογία. Άλλωστε ο Ιησούς δεν διδάσκει κάτι διαφορετικό από τον Ορφέα, τον θεολόγο κατά τον Πλάτωνα και τον Πλάτωνα. Η ορφική θεολογία. Η ορφική θεολογία μολόντι αφομοιώνει όλη την ελληνική ισιώδια θεογονία, αναλύοντας και αποσαφηνίζοντας τις νοήτους μεταφυσικούς όρους, όπως το χάος, ο φάνης έρος και τις διαλεκτικές σχέσεις πνευματικού κουκούλι στοιχείου. Εν τούτης, από τον 7ο π.Χ. αιώνα και αποδεδειγμένα από τον 6ο π.Χ. αιώνα και μετά, έχει εκαθιδρυθεί η αντίληψη μιας και μόνης πνευματικής αρχής που εκπροσωπείται από το Δία. Ο Ζεύς είναι η αρχή που διαχέεται παντού, σε όλο το βάθος και το πλάτο της ύπαρξης. Ο Ζεύς αποτελεί την αρχή, το μέσον και το τέλος των πάντων του όντος του ανθρώπου. Ο ίδιος ο Πλάτωνας αναφέρεται στους νόμους και αλλού, στον παλαιό λόγο και τον οποίον ο μεν δι Θεός αρχήν και τελευτήν και μέσα των όντων απαντών έχει. Και στο αποδιδόμενο στον Αριστοτέλη σύγγραμμα περί κόσμου αναφέρεται Ζεύς πρώτος εγένετο, Ζεύς ίστατος αρχικέραυνος, Ζεύς κεφαλή, Ζεύς μέσα, Διός δε εκ πάντα τελείται, Ζεύς πυθμή γαΐης και ουρανού αστερόεντος. Η ορφική θεολογία διαποτίζει το ελληνικό πνεύμα για τουλάχιστον 12 αιώνες
μέχρι την πολιτική επικράτηση του εξωτερικού εκκλησιαστικού χριστιανισμού και διασώζεται μέσα στην παγκόσμια φιλοσοφική σκέψη από τον Δία, την άρρητη και άγνωστη αρχή, τον υπέρτατο όλων θεών, γεννιέται στους κόλπους της απόκρυφης φύσης, της δημιουργίας και εξέλιξης, που εκφράζεται από την προκοσμική Δήμητρα, Διό, η κόρη, ο Ζαγρέας, που είναι η κοσμική ουσία στην απλότητα της είναι και από την οποία θα προέρθουν όλα τα μέσα στη δημιουργία. Ο Ζαγρέας είναι το είναι των φιλοσόφων, Πλάτωνας, ο λόγος των Στοικών που βρίσκεται στη βάση των πάντων, αλλά μέσα στην ουσία του όντως είναι. Εκδηλώνονται ήδη διασπαστικές τάσεις που θα οδηγήσουν στη πολλαπλότητα, σε θεϊκό επίπεδο στην αρχή και μετά στους κατώτερους κόσμους. Σύμφωνα με το μύθο, δηλαδή τον αλληγορικό λόγο, στο νοηματικό υπόστρωμα του οποίου υποδηλώνεται ένα διαφορετικό νόημα από τα λεγόμενα που μόνο οι μύστες μπορούν να αποκωδικοποιήσουν, αφού χρειάζεται ειδική ανάγνωση κάτω από τις λέξεις για την κατανόηση του πραγματικού νοήματος, ένα κλειδί αποκωδικοποίησης. Όταν ο Ζαγρέας παίζει με τα παιχνίδια που του έφεραν οι Τιτάνες και αντικρίζει το είδωλό του στο καθρέφτη, ξεκινά η πρώτη διάσπαση. Σε ένα τελετουργικό κατασπαραγμό, οι Τιτάνες θα κομματιάσουν το σώμα του Θεού και αφού το βράσουν τελετουργικά θα το καταπιούν, αφομοιώνοντας το θείο στοιχείο μέσα σε ξεχωριστές οντότητες. Αλλά η διάσπαση του θείου όντως, τουλάχιστον σε θεϊκό επίπεδο, δεν είναι δυνατή και τελειωτική. Η καρδιά του όντως μένει ζωντανή και το όν αναγεννιέται στην πλήρη ενότητά του. Ο Ζαγρέας θα ξαναγεννηθεί σαν Διόνυσος, γιος του Δία από τη Σέμελη, ένα άλλο όνομα της γης. Αυτό σημαίνει ότι το είναι παραμένει είναι. Ακόμα και όταν διασπάται, διατηρεί την ενότητά του σαν πραγματική ουσία ακόμα και όταν διαχωρίζεται. Η διάσπαση δεν μπορεί ποτέ να είναι απόλυτα πραγματική. Εξάλλου, επειδή ακριβώς η διάσπαση του όντως δεν είναι δυνατή στην ουσία του και γι' αυτό και οι Τιτάνες δεν μπορούν να επιβιώσουν τουλάχιστον σε θεϊκό επίπεδο και κατακεραυνώνονται και γίνονται στάχτες. Στην πραγματικότητα η διάσπαση του όντως, ο κατασπαραγμός του Θεού, δεν είναι παρά η φυσική εξέλιξη και οι Τιτάνες δεν κάνουν τίποτε άλλο από το να προωθούν την εξέλιξη της δημιουργίας. Η τελετουργική πράξη τους δεν είναι κακή και αμαρτωλή, παρά μόνο από την άποψη της κατάβασης του όντως, από την ενότητα της πολλαπλότητας, της κατάβασης σε κατώτερα οντολογικά πεδία, κόσμους. Από τις τάχτες των κατακεραυνωμένων Τιτάνων θα γεννηθούν όλα τα όντα και οι άνθρωποι. Τα όντα που θα γεννηθούν έτσι έχουν μέσα τους το Θεό, τον ενοποιό λόγο των φιλοσόφων, την πραγματική θεϊκή ουσία του όντως, την ενότητα του είναι, το διονυσιακό στοιχείο και τη τιτανική φύση, την ορμή προς την πολλαπλότητα και την ατομικοποίηση, την ατομικότητα. Αυτά τα όντα θα γεννηθούν σε διάφορες βαθμίδες στον ουράνιο νοητικό τόπο, σαν νοητικές ψυχές, νόες, σύμφωνα με τους φιλοσόφους, αλλά λόγω της τιτανικής φύσης τους δεν θα μπορέσουν να επιβιώσουν εκεί και θα ξεπέσουν στον κόσμο της φύσης που εκπροσωπείται από τη Δήμητρα. Η Δήμητρα, Δήμητυρ, γη μητέρα, είναι η υπερφύση.
Η παγκόσμια ψυχή είναι αληθινή γη όπου κατοικούν τα όντα σαν ψυχές, αστρικές ψυχές, και είναι η Δήμητρα με τις ψυχές που θα εμψυχώσει τον κάτω κόσμο της ύλης. Ο κόσμος της ύλης είναι ο κόσμος του Πλούτονα, του Άδη, ο κόσμος των νεκρών. Ο κόσμος του Πλούτονα είναι ο κάτω κόσμος, και για όσους βρίσκονται στην αληθινή γη της Δήμητρας ψυχή, σε σπήλαια και κοιλότητες της αληθινής γης, στον κόσμο των νεκρών. Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχει μια πλήρη ανατροπή της εικόνας της ζωής που είχε ο απλός άνθρωπος. Ο κόσμος των ψυχών που κατοικούν αυτοί που δεν έχουν γεννηθεί ή έχουν πεθάνει είναι ο αληθινός κόσμος, και τούτος εδώ ο κόσμος της ύλης είναι πραγματικά ο κόσμος των νεκρών. Η ψυχή στον τόπο της Δήμητρας, της παγκόσμιας ψυχής, της αληθινής γης, που εκπροσωπείται στον μύθο, στον αλληγορικό λόγο από την κόρη, όχι την προκοσμική κόρη, τη μητέρα του Ζαγραία, αλλά την κόρη της Ελευσίνιας μυθολογίας που διασώζεται στον Όμηρο. Στον ύμνο του για τη Δήμητρα, λόγω της τιτανικής φύσης της, αρπάζεται κυριολεκτικά από τον Πλούτονα της ύλης και κατοικεί στον κόσμο των νεκρών, μέσα σε ένα σώμα. Σώμα είναι το σήμα της ψυχής. Εξαιτίας της σύνδεσης της ψυχής με το σώμα γεννιούνται οι ψυχοσωματικές λειτουργίες, η Περσεφόνη ή η υλόψυχη ή η υλική ψυχή των φιλοσόφων. Αυτές οι ψυχοσωματικές λειτουργίες είναι τα δεσμά της ψυχής που τη δένουν στο σώμα, το οποίο θεωρείται σαν τάφος της ψυχής. Αλλά η ψυχή δεν μπορεί να μένει για πάντα στον κόσμο του Πλούτονα. Όταν έρχεται η ύμνο χρόνος, η Περσεφόνη εγκαταλείπει το σκοτεινό κόσμο για να αναδυθεί σαν κόρη στο αληθινό κόσμο, στην αληθινή γη της Δήμητρας, στο φωτεινό κόσμο, ενώ οι δεσμοί με το σώμα, η υλική ψυχή καταστρέφεται. Όλοι οι νεκροί ονομάζονται Δημητρίου. Αλλά εφόσον δεν είχαν φροντίσει η ψυχή όσο ήταν στο βασίλειο του Πλούτονα να μοιηθεί τα μυστήρια ή να ασκήσει την αληθινή φιλοσοφία κατά τον Πλάτωνα, να κατανοήσει την πραγματική οντότητά της και να απελευθερωθεί από τα δεσμά του σώματος, μετά από εύλογο χρόνο θα ξανααρπαχθεί από τον κόσμο της ύλης και θα μετενσωματωθεί σε κάποιο άλλο σώμα. Μετενσωμάτωση, μετεψύχωση. Ο Πλάτωνας γράφει στο Φέδωνα ότι οι ζωντανοί προέρχονται από τους νεκρούς και οι νεκροί από τους ζωντανούς. Και έτσι ο μύθος της κόρης Περσεφόνης, ψυχή και ολόψυχης αντίστοιχα, ερμηνεύεται σαν κύκλος της ζωής και του θανάτου στον αληθινό κόσμο και στον κόσμο της ύλης αντίστοιχα. Ο κύκλος της μετεμψύχωσης που ακολουθεί κάθε ψυχή. Η αθάνατη κόρη της Δήμητρας γίνεται θνητή σύζυγος του Πλούτονα. Η Περσεφόνη θα ξαναβγεί στον αληθινό κόσμο σαν κόρη και έτσι συνέχεια. Η συσχέτιση του μύθου με το κύκλο της ζωής στη γη, βλάστηση, στάρι κλπ. Δεν είναι άστοχος. Εντούτοις αποτελεί μία πολύ επιφανειακή εξήγηση των μυστηρίων. Απλά οι Ελευσίνοι μύστες, για να μιλήσουν για την αληθινή ζωή και το κύκλο της ζωής, χρησιμοποίησαν την παραβολή της βλάστησης και ιδιαίτερα του σταριού, κάτι που έκανε και ο Ιησούς όταν μιλούσε με παραβολές. Αλλά ο μύθος λέει πολύ περισσότερα, τουλάχιστον για όσους γνωρίζουν την αλληγορική γλώσσα των μύθων. Είναι ολοφάνερο ότι η ορφική θεολογία, όπως διαμορφώθηκε τον 7ο και τον 6ο π.Χ. αιώνα και διδάσκονταν στα Ελευσίνια μυστήρια, αποτελεί σύνθεση διαφορετικών παραδόσεων.
της λατρείας του Ζαγραία Διονύσου, που αποτελεί μετεξέλιξη της εκστατικής διονυσιακής λατρείας και που προήρθε από την ορφική μεταρρύθμιση και της Ελευσίνιας μυθολογίας σε ένα αρκετά συγκροτημένο σύνολο και μία ενιαία θεώρηση της πραγματικότητας. Ο σκοπός των μυστηρίων. Ο πραγματικός σκοπός των μυστηρίων ήταν όχι μόνο να μοιήσει τον άνθρωπο στη γνώση του πραγματικού όντος, στο αληθινό νόημα της μεταηλικής ζωής και του θανάτου μέσα στην ύλη, αλλά προπάντων να τον απελευθερώσει από τα δεσμά του σώματος, από τον κύκλο των μετενσωματώσεων, ώστε να ανέλθει πάλι στους ουράνιους κόσμους από τους οποίους έπεσε. Τα μυστήρια τελούνται 2 φορές το χρόνο. Στην Εαρινή τα μικρά μυστήρια και στην Φθινοπορεινή τα μεγάλα μυστήρια, η Σημερία, που συμβολίζουν την κατάβαση της ψυχής στον κόσμο της ύλης, στο βασίλειο του Πλούτονα, και την ανάβαση της ψυχής στον κόσμο της υπερφύσης, της αληθινής γης, στο βασίλειο της Δήμητρας, της παγκόσμιας ψυχής αντίστοιχα. Τα μικρά μυστήρια της Περσεφόνης εν άγρες, κάθαρση και αναγέννηση. Τα μικρά μυστήρια της Περσεφόνης στην Άγρα γίνονταν το μήνα των Ανθεστηρίωνα, Φεβρουάριος, Μάρτιος, όταν πλησίαζε η Εαρινή, η Σημερία. Η περιοχή της Άγρας εκτείνονταν από το πρώτο νεκροταφείο μέχρι το Παναθηναϊκό στάδιο. Περιλάμβανε το λόφο της Άγρας και όλη την περιοχή πάνω από τον Ηλισσό μέχρι το λόφο Αρδιτό. Εκεί, σε μια κατάφυτη περιοχή και όχι μακριά από την πηγή της Καλλιρόης, υπήρχε ο ναός της Δήμητρας και της Περσεφόνης, όπου τελούνταν τα μικρά μυστήρια, τα εν άγρας. Ο ναός αυτός και τα μυστήρια σχετίζονταν με το εξωτερικό γήινο κόσμο, ενώ ο ναός στην Ελευσίνα σχετίζονταν με την εσωτερική ζωή της ψυχής και τα μεταθανάτια μυστήρια. Τους υποψήφιους μύστες δίδασκε ο Ιεροφάντης, ο αρχιερέας της Ελευσίνας και η μυσταγωγή. Σε αυτήν τη μοίηση ήταν δεκτοί όλοι, κάθε άνθρωπος, με προϋπόθεση ότι ήταν καθαρός άνθρωπος και δεν είχε διαπράξει φόνο ή κάποιο άλλο μεγάλο κακό. Τελούνταν καθαρτήριες τελετές που περιλάμβαναν και ένα τελετουργικό λουτρό στον Ηλισσό που κυλούσε εκεί κοντά. Στην πραγματικότητα όμως, πέρα από τη διδασκαλία και όσα τελούνταν εξωτερικά, τα πραγματικά μυστήρια βιώνονταν μέσα στη ψυχή του καθενός που δεχόταν τη μοίηση. Τα μυστήρια είχαν σαν αντικείμενο την απελευθέρωση της ψυχής από τις ψυχοσωματικές λειτουργίες που την έδαιναν με το σώμα. Ο μύστης έπρεπε να αποκτήσει φρόνηση και να διευθετήσει τις ψυχοσωματικές λειτουργίες. Η καθαρή σωματική ζωή, η αποχή από βρώμικες τροφές, αλλά και η τελετουργική καθαρμή δεν ήταν παρά ένα εξωτερικό στάδιο στην εξέλιξη. Ο μύστης έπρεπε ακόμα να καθαρθεί από ωρέξεις, επιθυμίες, πάθη που τον έδαιναν με τα υλικά πράγματα. Σε ένα ακόμα πιο ψηλά επίπεδο έπρεπε να αποβάλει όλες τις σκέψεις που στρεφόταν προς τον υλικό κόσμο και να ανυψώσουν το νου του στην αληθινή ζωή που είναι πέρα από τον υλικό κόσμο. Αυτή η ψυχοσωματική κάθαρση ήταν απαραίτητη προϋπόθεση για να περάσει κάποιος από την εξωτερική ζωή της γης στην εσωτερική ζωή της ψυχής. Αυτό είναι το πραγματικό νόημα της αναγέννησης. Αν και όσοι μειώνταν στα μικρά μυστήρια έφεραν το τίτλο του μύστη, στην πραγματικότητα μόνο όσοι ολοκλήρωναν την ψυχοσωματική κάθαρση, όσοι αναγεννήθηκαν πραγματικά
ήταν σε θέση να γίνουν αληθινοί μύστες στα μεγάλα μυστήρια που γίνονταν στη φθινοπορεινή ησημερία στην Ελευσίνα. Τα μεγάλα μυστήρια στην Ελευσίνα γενικά. Τα μεγάλα μυστήρια στην Ελευσίνα γίνονταν στο ναό της Δήμητρας στην Ελευσίνα. Ο μήνας βοηδρομιώνα, Σεπτέμβριο-Οκτώβριος, όταν πλησίαζε η φθινοπορεινή ησημερία και διαρκούσαν 9 ημέρες. Υπήρχαν 4 βαθμίδες μοιήσης. Από αυτές τις 4 βαθμίδες, οι 2 βαθμίδες, η μοίηση και η εποπτεία ήταν ευρέως γνωστές σε ένα ικανό ανθρώπων μυστών, ενώ οι τελευταίες βαθμίδες, η αυτοψία και η έκσταση, ήταν ελάχιστα γνωστές και είχαν μοιηθεί σε αυτές ελάχιστοι άνθρωποι, μεταξύ αυτών και ο Πλάτωνας. Το γεγονός ότι υπήρχαν αυτές οι βαθμίδες μοίησης αποδεικνύεται από τις μαρτυρίες του Πλάτωνα στα κείμενά του και άλλων φιλοσόφων, από τα λεγόμενά τους και τις αναφορές τους σε αυτά. Οι 5 βαθμίδες μοιήσης, μαζί με την πρώτη βαθμίδα μοιήσης των μικρών μυστηρίων που είχε προηγηθεί, ήταν α. Τα μικρά μυστήρια της Περσεφόνης, κάθαρση και αναγέννηση. Β. Τα μεγάλα μυστήρια της κόρης, μοίηση και λύσεις, η απελευθέρωση από τον κύκλο της μετενσωμάτωσης. Γ. Τα μεγάλα εποπτικά μυστήρια των τιτάνων, εποπτεία και ενοποίηση του όντος. Δ. Τα ιερά μυστήρια της ιερής μετάληψης του Ζαγραία, αυτοψία και ένωση με το Θεό. Ε. Τα άρρητα μυστήρια του Διός, έκταση και απορρόφηση στο Θεό. Στα μεγάλα μυστήρια, εκτός από τη μοίηση που ήταν μυστική και άρρητη στις υψηλές βαθμίδες, γινόταν και δημόσιες γιορτές και τελετουργίες, στις οποίες συμμετείχε όλος ο λαός. Οι δημόσιες εκδηλώσεις είναι γνωστές και δεν παρουσιάζουν κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Το πραγματικό περιεχόμενο των μυστηρίων όμως είναι η μοίηση στα μυστήρια της ψυχής. Οι δημόσιες εκδηλώσεις στη κλασική περίοδο ήταν 1. Η ιερή πομπή ιερέων της Ελευσίνας με ιερά αντικείμενα ξεκινούσαν από την Ελευσίνα μέσω της Ιεράς Οδού και έφταναν έως το εν άστι Ελευσίνιο στην Αθήνα, στους πρόποδες της Ακρόπολης. 2. Αργυμός και πρόρηση στην ποικίλη στοά της Αθηναϊκής αγοράς, συγκέντρωση των υποψηφίων μισθών και ανακοίνωση της έναρξης των μυστηρίων και των προϋποθέσεων συμμετοχής στα μυστήρια. 3. Τελετή άλδε μίστε, οι μίστες στη θάλασσα, ιερή πομπή ως τη θάλασσα του Φαλήρου, τελετουργικό λουτρό στη θάλασσα και στη θυσία του μικρού χείρου. 4. Μεγάλη θυσία προς τιμή της Άκθιας, λυπημένης Δήμητρας, στο εν άστι Ελευσίνιο. 5. Τα επιδαύρια, μεγάλη θυσία προς τιμή του Ασκληπιού, δεύτερη θυσία, ανάλογη με εκείνη της προηγούμενης μέρας. 6. Η ιερή πομπή του Ιάκχου, αγάλματος της θεότητας επάνω σε άρμα και των ιερημένων, από τον εν άστι Ελευσίνιος ως τον ιερό τελεστήριο της θεάς της Ελευσίνα, μέσω της Ιεράς Οδού, στην οποία συμμετείχαν οι ιερείς, μύστες και πλήθος κόσμου. 7. Θυσίες προς τιμή της θεάς. Πριν εισέλθουν στο τελεστήριο οι μύστες, μετελάβαναν τον κικαιώνα, παχύρευστο ποτό από νερό, αλεύρι και μυρωδικά, και ιερά γλυκίσματα από το στάρι και κρυθάρι. Μετά από αυτήν την τελετή ακολουθούσε αργά τη νύχτα η μοίηση. Μοίηση δευτέρου βαθμού στο τελεστήριο των υποψηφίων μισθών. 8. Τη νύχτα της 21ης Βοηδρομιώνος γίνονταν η εποπτεία, μοίηση,
τρίτου βαθμού, σε όσους είχαν λάβει τις προηγούμενες μοιήσεις και είχαν προετοιμαστεί τουλάχιστον για 1 χρόνο. 9. Την τελευταία ημέρα γινόταν τελετή των πλημοχών, σποδές προς τους νεκρούς. Κατά την τελετή ανύψωναν 2 πύληνα δοχεία, πλημοχώς, με κάποιο άγνωστο υγρό, ένα προς την Ανατολή και ένα προς τη Δύση, και έχιναν το περιεχόμενό τους στη γη, προσφέροντας μυστικές φράσεις. Ακολουθούσαν εορταστικές εκδηλώσεις. Τέλος, η ιερή Μπομπή με τον Ιάκωβο επέστρεφε στην Αθήνα. Οι νότερες μοιήσεις δίνονταν έξω από την επίσημη εορταστική περίοδο και με μυστικό τρόπο σε ελάχιστους ανθρώπους. Το γεγονός ότι δινόταν αυτές οι ανώτερες μοιήσεις, καθώς και το περιεχόμενό τους, μαρτυρείται τόσο από το θεολογικό υπόστρωμα των μυστηρίων που κυριαρχούσε η μορφή του Βάκχου, πάρεδρου της Δήμητρας στην Ελευσίνα, όσο και από τις μαρτυρίες του Πλάτωνα, καθώς και άλλων φιλοσόφων. Οι κατώτερες μοιήσεις που σχετίζονταν με την Περσεφόνη και την κόρη και τη Δήμητρα ήταν λίγο πολύ εξωτερικές μοιήσεις που είχαν σκοπό την απελευθέρωση των ανθρώπων από τα κατώτερα βασίλεια. Η μέση μοιήση, η εποπτεία, είχε σκοπό την ενοποίηση του νου, του οντολογικού πυρήνα του ανθρώπου. Οι ανώτερες μοιήσεις όμως, που σχετίζονταν με τον Ζαγραία Διόνυσο, τον Βάγχο, τον Ιάκωβο και τον Δία, ήταν εσωτερικές μοιήσεις που είχαν σκοπό την ένωση με τον Θεό Ζαγραία, την απορρόφηση στην αρχή των πάντων, τον Θεό Δία. Το γεγονός ότι υπάρχει ιερή στιγμή για ανώτερες μοιήσεις και σχεδόν παντελής έλλειψη πληροφοριών δείχνει απλά ότι επρόκειται για ένα ιερό μυστικό που μεταδίδονταν σε ελάχιστους. Όχι ότι δεν υπήρχαν ανώτερες μοιήσεις και δεν συνέβαιναν αυτά που περιγράφουμε. Άλλωστε, αν δεν υπήρχε ο Ορφέας, ο θεολόγος κατά τον Πλάτωνα, η ορφική θεολογία στην οποία αναφέρεται ο Πλάτωνας και μεταφέρει τα κείμενά του, τα ελευσίνια μυστήρια με τις 5 βαθμίδες μοίησης, ο Πλάτωνας δεν θα μπορούσε να μιλήσει για το είναι που σχετίζεται με το Ζαγραία, το όν, ούτε για το τέλειο είναι, το αγαθόν, που σχετίζεται με το Θεό Δία, ούτε θα μπορούσαν οι στοτικοί να μιλούν για τον παγκόσμιο λόγο που βρίσκεται στη βάση των πάντων. Άλλες αυτές οι αντιλήψεις έχουν αφετηρία, τα μυστήρια, την ορφική θεολογία, τον Ορφέα που ήταν πραγματικό πρόσωπο και όχι μυθικός ήρωας του πολιτισμού. Τα μεγάλα μυστήρια της κόρης, μοίησης και λύσης, απελευθέρωση από το κύκλο των μετενσωματώσεων, διδασκαλία. Η μοίηση είχε σαν σκοπό την αποκάλυψη της αναλυθής φύσεως της ψυχής, που ο πραγματικός τόπος της είναι η περφύσια θάνατη κόρη ψυχή, σε αναδιαστολή με τα μικρά μυστήρια που είχαν σαν σκοπό τη διευθέτηση των ψυχοσωματικών λειτουργιών, θνητή Περσεφόνη, ηλόψυχη. Ο μύστης, ο άνθρωπος, η ψυχή, έπρεπε πέρα από την εξωτερική ζωή να βιώσει την αληθινή εσωτερική φύση του και μέσα από τον ψυχοδυναμικό διασκορπισμό σε ορμές και επιθυμίες που προσανατολίζουν προς τον εξωτερικό υλικό κόσμο να αναδυθεί στην ήρεμη, γαλήνια και απαθή αληθινή ζωή της ψυχής. Μέσα στην ίδια την ψυχή, στην αθάνατη κόρη ψυχή, ανοίγονται 2 δρόμοι. Ο δρόμος προς τα άνω, προς το βασίλειο της ψυχής, το βασίλειο της Δήμητρας, της υπερφύσης, και ο δρόμος προς τα κάτω, προς την ενσωμάτωση στο βασίλειο του Πλούτονα. Μόνο όταν η ψυχή καθαρθεί από κάθε εσωτερική ορμή και επιθυμία προς το εξωτερικό υλικό κόσμο, ασκώντας την αρετή της σοφροσύνης, κάνει επιλογή
με εσωτερική ψυχική μεταμόρφωση και όχι με μαγικό τρόπο, ή μέσω κάποιας τελετουργίας μπορεί να γλιτώσει από ένα κύκλο της μετασωμάτωσης. Τότε μόνο όταν η ψυχή φτάσει στη γαλήνια απίθεια, λύεται πραγματικά από τα δεσμά του σώματος και του κόσμου και μπορεί να ακολουθήσει μία πορεία στα ηλίσια πεδία και σε ακόμα υψηλότερους ουράνιους κόσμους. Αυτή ήταν η λύση από το σώμα, αλλά δεν ήταν το τελικό στάδιο στην εξέλιξη της ψυχής. Αυτή ήταν η πραγματική μεγάλη ψυχική αναγέννηση και τελετουργίες. Όλα αυτά που διδάσκονταν ο μύστης στο μεταξύ διάστημα, από τα μικρά μυστήρια της Περσεφόνης μέχρι τα μεγάλα μυστήρια της κόρης, συμφωνιζόταν στο ναό της Δήμητρας τη νύχτα της μοίησης. Ο μύστης καθοδηγούταν σε δύο κλίμακες, μία καθοδική που οδηγούσε ίσως στο πλουτόνιο και στη σπηλιά που τον περιλάμβανε, στην αναπαράσταση του υλικού κόσμου, του Πλούτονα, και μετά σε μία ανωδική κλίμακα μέσα στο τελεστήριο που οδηγούσε στην ολόφωτη αίθουσα της θεάς, στην αναπαράσταση της αληθινής γης και της αληθινής ζωής στα ηλίσια πεδία. Έτσι, σαν κόρη Περσεφόνη, ο μύστης, η ψυχή, αναδύονταν από τον κόσμο του Πλούτονα στο βασίλειο της Δήμητρας. Σύμφωνα με μερικούς μελετητές, η μετάβαση από το σκότος του κόσμου στο φως της ζωής γινόταν μέσα από ένα τελεστήριο, αλλά αυτό είχε λίγη σημασία αφού ο συμβολισμός της τελετουργίας είναι ολοφάνερος. Οι λύσεις της ψυχής από τα δεσμά του σώματος και του κόσμου ήταν καθαρά εσωτερική, ψυχολογική, και αυτή η ψυχική μεταμόρφωση αναπαριστάνονταν τη νύχτα της μοίησης. Αυτή η λύση ήταν η προετοιμασία για την αντικειμενική μετάβαση στους μεταθανάτιους κόσμους. Η τελετουργία δεν ήταν απλά μια θεατρική αναπαράσταση των δύο κόσμων. Η τελετουργία συμβόλιζε και την προσωπική εσωτερική λύση του μύστη και την αντικειμενική μετάβασή του στο μεταθάνατιο κόσμο. Εξάλλου, οι μεταθανάτιοι κόσμοι ήσαν εσωτερικοί, μη υλικοί κόσμοι και όχι τόποι μέσα στο ίδιο κοσμικό χώρο. Τα μεγάλα εποπτικά μυστήρια των Τιτάνων, εποπτεία και ενοποίηση του όντος, διδασκαλία. Έναν χρόνο μετά τη μοίηση, στα μυστήρια της ψυχής, τη νύχτα της 21ης Βοηδρομιώνος, την προτελευταία ημέρα των εορταστικών εκδηλώσεων στην Ελευσίνα, μπορούσαν όσοι μύστες ήταν έτοιμοι, είχαν δηλαδή αποδεδειγμένα πραγματοποιήσει τη λύση της ψυχής από τα δεσμά του σώματος και του κόσμου, και αυτό φαινόταν όχι μόνο από την προσωπική ψυχολογική μεταμόρφωση του μύστη, αλλά και από τον έλεγχο του μύστη από τους μυσταγωγούς να λάβουν τη τρίτη μοίηση, την εποπτεία. Με άλλα λόγια, να λάβει κάποιος την εποπτεία έπρεπε πλήρη πραγματικούς όρους και όχι απλά τυπικές προϋποθέσεις. Η συμμετοχή στην εποπτεία απαιτούσε οντολογική μεταμόρφωση του μύστη και όχι μία απλή συμμετοχή στην τελετουργία. Στην εποπτεία δίνονταν σαφείς οδηγίες πώς θα βιώσει ο μύστης την ενότητα του όντος, πέρα από την πολλαπλότητα του νου, πέρα από τις διασπαστικές νοητικές λειτουργίες που οδηγούσαν στην ατομικότητα, στην πολλαπλότητα. Ο νους είναι που εκδηλώνει κατά εξοχήν τη τιτανική φύση του όντος και είναι ακριβώς το ξεπέρασμα αυτής της φύσης που μπορεί να αποκαλύψει τη θεία φύση μέσα στο όν, διονυσιακή φύση, θεϊκό στοιχείο, το αληθινό είναι. Η ανάβαση από την κεντρόφυγο δραστηριότητα της αντίληψης της ανακυκλώμενης διαδικασίας διανόησης και από εκεί στην κεντρόμυλο επίγνωση της ατομικότητας του εγώ οδηγεί τελικά στη συνειδητοποίηση της βαθύτερης νοικής οντότητας που προέρχεται, βασίζεται
και ολοκληρώνεται με το «όνει είναι». Το ξεπέρασμα της νοητικής ατομικότητας που μακρατά στον κόσμο της πολλαπλότητας, η εγκατάλειψη του εγώ, ο νοητικός θάνατος, είναι απόδειξη της αναλυθής ανδρείας, της τρίτης μεγαλύτερης αρετής. Μόνο όταν αναπτύξουμε στο έμπαρκο την αρετή της ανδρείας και πεθάνουμε νοητικά, μπορούμε να αναγεννηθούμε σαν Θεός, να εκδηλώσουμε δηλαδή το θεϊκό διονυσιακό στοιχείο που αποτελεί την αληθινή οντότητά μας. Αυτή η δεύτερη μεγάλη νοητική αναγέννηση ανυψώνει την οντότητα, τη ψυχή. Από το βασίλειο της Δήμητρας, τα ελίσια παιδεία, στο επουράνιο τόπο που κατέβηκαν οι νοητικές ψυχές. Επαρκή στοιχεία για την εποπτεία. Τη τρίτη βαθμίδα μοίησης δεν υπάρχουν. Μόνο έμεσα, μέσα από την ορφική διδασκαλία και τον Πλάτωνα που είχε αποδεδειγμένα μύθι, μπορούμε να ανασυνθέσουμε και να διευκρινίσουμε το πραγματικό περιεχόμενό της. Μιλώντας ο Πλάτωνας στο Φέδωνα για την αθανασία της ψυχής, αναφέρεται σε δύο επιχειρήματα, απλές ενδείξεις, το επιχείρημα των εναντίον και το επιχείρημα της ανάμνησης, που αναφέρονται στις δύο πρώτες βαθμίδες μοιήσης, στα ελευσίνια μυστήρια, τη μοίηση και την εποπτεία, και σχετίζονται με τους δύο ουράνιους τόπους, τα ηλίσια παιδεία, τον τόπο της Δήμητρας και τον επουράνιο τόπο των νοητικών ψυχών. Εκεί όμως που ο Πλάτωνας μιλά ξεκάθαρα για τους ουράνιους τόπους διανομής, ανάλογα με την εξέλιξη της ψυχής, είναι στο μύθο για την τύχη των ψυχών και τελετουργίες. Και τη νύχτα της εποπτείας γίνονται κάποιες τελετουργίες που σχετίζονταν με το κοσμογονικό, οντολογικό και ψυχολογικό μύθο της διάσπασης του όντος από τις τιτανικές δυνάμεις που οδηγούσε στην ατομικότητα και την πολλαπλότητα. Τι ακριβώς λεγόταν και πώς αναπαρίσταναν το διασπαραγμό δεν είναι επακριβώς γνωστό. Οι τελετουργοί αυτοί προέρχονταν από τη μεταρρύθμιση της διονυσιακής ομοφαγίας, δηλαδή την πραγματική τελετουργική αναπαράσταση του κατασπαραγμού του Ζαγραία με τη μορφή του ταύρου από τους Τιτάνες. Γινόταν χρήση κάποιων τελετουργικών αντικειμένων, τα παιχνίδια με τα οποία ξεγέλασαν οι Τιτάνες τον Ζαγραία. Είναι επίσης βέβαιο ότι γινόταν κάποιο είδος ιερής μετάληψης και κοινωνίας με το Θεό, της οποίας αγνοούμε το υλικό που είχε αντικαταστήσει τη διονυσιακή ομοφαγία. Τα μεγάλα μυστήρια της ιερής μετάληψης του Ζαγραία, αυτοψία και ένωση με το Θεό, διδασκαλία. Στην τέταρτη βαθμίδα μοίησης, τα μυστήρια του Ζαγραίου, του Θείου όντως, οδηγούνται έξω από το εορταστικό κύκλο των ελευσινίων μυστηρίων. Όσοι μύστες ήταν σε θέση να κατανοήσουν την ενότητα του όντως και να βιώσουν προσωπικά το μυστήριο του αναγεννόμενου Θεού, που μολόντι διασπάται σε πολλαπλότητα, αναγεννάται πάλι, ανασταίνεται ξανά στην ενότητά του. Ο Ζαγρέας της θεολογικής θεολογίας είναι το «ον» που βρίσκεται μέσα σε όλα. Διαχέεται μέσα σε όλα και συνεχεί τα πάντα. Είναι το «είναι» του Πλάτωνα και των φιλοσόφων. Είναι ο κοσμικός λόγος των Στοικών. Η ανύψωση ως την ενότητα του όντος είναι δυνατή όταν υπερβαίνονται οι διασπαστικές διαδικασίες του νου. Σε αυτή την κατάσταση ενότητος, το ύπνος διαχέεται στο υπερβατικό αντικείμενο, στη κοσμική πραγματικότητα του Θεού, σε αυτή την κατάσταση που ξεκινά σαν επίγνωση της ενότητας, της οντότητας, ξεπερνιέται κάθε αντίληψη και κάθε ορμή ατομικοποιήσεως. Το «ον»
αποκαθίσταται στην αρχική ενότητά του. Αυτός που φτάνει, ο μύστης, σε αυτό το μυστικό βάθος ύπαρξης, αναγεννιέται στην ενότητα. Όπως ο Θεός Ζαγρέας γίνεται δευτερογεννημένος, ταυτίζεται με τον Θεό. Η αληθινή οντότητα για κάθε όν είναι ο ζωντανός Θεός, ο Διόνυσος, το διονυσιακό στοιχείο που αναγεννιέται διαρκώς μέσα στην ενότητά του. Πέρα από την επιφανειακή ατομικότητά του και την απατηλή πολλαπλότητα. Ο δευτερογεννημένος Ζαγρέας, ο Θεός που αναγεννιέται διαρκώς, ο γιος του Δία, Διόνυσος, είναι η εικόνα του αόρατου και άρρητου Δία, που αποτελεί την αρχή του παντός. Η ανύψωση του ως, την ενότητα του όντως, η ταύτιση με τον Θεό, η ένωση με το αρχικό όν, είναι η πραγματική θεία μετάληψη, το μυστήριο της θείας κοινωνίας με τον Ζαγρέα, που αποτελεί μεταρρύθμιση της εκαστικής ένωσης με το Θεό Διόνυσο. Με την μεταρρύθμιση του Ορφέα, οι μύστες κοινωνούν εσωτερικά με το Θεό και όχι με εξωτερικές ιερουργίες και τελετουργίες. Το μυστήριο εδώ είναι πλήρως εσωτερικευμένο. Ενώ στη παλιά διονυσιακή λατρεία ήταν εξωτερικό και τελετουργικό. Η μοίηση της τέταρτης βαθμίδας των μυστηρίων του όντως, επειδή αναφέρονται στην εσωτερική ζωή του όντως και αποτελούσε προσωπική πραγματοποίηση του κάθε μύστη, χωρίς να μπορεί να ανιχνευτεί αντικειμενικά, παρά μόνο από το επίπεδο γνώσης του μύστη, το βαθμό κατανόησής του, το επίπεδο βίωσης της τετάρτης μεγάλης αρετής, της δικαιοσύνης και τη μεταστοιχίωση των μυστικών βιωμάτων του σε ορθό λόγο, δίνοντας σε ελάχιστους ανθρώπους και δεν υπάρχουν επαρκή στοιχεία και σαφείς πληροφορίες. Το γεγονός είναι ότι από τη θεμελιακή αντίληψη της ορφικής θεολογίας περί ενότητος του όντως και τη μυητική διδασκαλία των Λευσινίων μυστηρίων επηρεάστηκε όλη η μετέπειτα ελληνική φιλοσοφία. Πάντως, τις πιο λεπτομερείς και πιο επαρκείς έρευνες για την ενότητα του είναι έκανε ο Πλάτωνας, ενώ οι Στοικοί αντλούν τη βασική αντίληψη περί ενότητος του είναι από τους θεολόγους και τον Ηράκλειτο, δομώντας ένα από τα πιο σημαντικά θεωρητικά συστήματα της αρχαιότητας. Πέρα όμως από τη θεωρητική διδασκαλία για την ενότητα του όντως, πρέπει να γινόταν και κάποια τελετουργία. Αυτό προκύπτει από κάποιες σκόρπιες μαρτυρίες. Την διάρκεια αυτής της τελετουργίας, στην οποία έφταναν βέβαια ελάχιστοι άνθρωποι, ο μύστης ταυτιζόταν με τον Θεό και ανακηρυζόταν Διόνυσος, αναγεννημένος Θεός, η ανακοίνωση του ιερέα. Ιερών έντε και πότνιαν κούρων βρυμών. Η Δέσποινα γέννησε ιερών κούρων, ισχυρή τον ισχυρό. Δεν αναφέρεται στο Θεό Διόνυσο, αλλά στον αναγεννημένο μύστη. Η τελετή και η ανακοίνωση γίνονταν στην τέταρτη βαθμίδα μοιήσης. Στα μυστήρια του Ζαγρέα, εσφαλμένα κάποιοι μελετητές τοποθετούν τη δεύτερη βαθμίδα μοίησης στα μυστήρια της κόρης. Αυτή είναι η τελική θεϊκή αναγέννηση. Τα άριστα μυστήρια του Διός. Διδασκαλία χωρίς τελετουργίες. Ο Ζεύς, ήδη από τον 8ο αιώνα π.Χ. θεωρείται υπέρτατος Θεός, άρχοντας και δημιουργός του κόσμου. Είναι ο Θεός των ουρανών, ο εξουσιαστής του ουρανού πυρός. Είναι ο πατήρ των θεών και ανθρώπων. Σαν ουράνιος βασιλεύς, είναι και ο εκπρόσωπος της Θείας Πρόνοιας, της προνοούσης σκέψης. Η εξουσία του περιορίζεται μόνο από τους απαρασάλεπτους νόμους της μοίρας, τους οποίους όμως, από μία άποψη, απεί και επιβάλλει στο σύμπαν,
Είναι δηλαδή ο εκφραστής τους. Κυρίως όμως μετά τον Ορφέα, την ορφική θεολογία και τους θεολόγους, που τοποθετούνται ιστορικά ανάμεσα στους επικούς ποιητές του 8ου αιώνα π.Χ. και τους φιλοσόφους του 6ου αιώνα π.Χ. Ο Ζεύς θεωρείται σαν μοναδικός θεός. Για τους στοικούς τους επόμενους αιώνες, ο Ζεύς είναι κατά εξοχήν θεός, ταυτόσιμος με την ψυχή του παντός. Ο Ζεύς, σαν υπέρτατος θεός, είναι υπερκόσμιος, επέκτηνα της εξουσίας. Είναι το τέλειο είναι του Πλάτωνα και των φιλοσόφων. Ακατάληπτος, ακατανόητος, χωρίς ιδιότητες. Δεν μπορεί να περιγραφεί, παρά μόνο έμεσα είναι ο άρρητος Θεός. Είναι φανερό λοιπόν ότι η προσέγγιση ενός τέτοιου Θεού γίνεται από τους λάτρεις του, μέσα στην Ιερή Σιγή. Από τα πιο πάνω γίνεται φανερό ότι η υπέρτατη διδασκαλία για τον άρρητο Θεό, που έχει την καταγωγή της στον Ορφέα και τους θεολόγους του 7ου αιώνα π.Χ., δίνονταν από τους μυσταγωγούς της Ελευσίνας σε ελάχιστους άνθρωπους. Ο τρόπος που μιλάει ο Πλάτωνας για το αγαθόν στην 7η επιστολή του δείχνει ολοφάνερα την ορφική καταγωγή των αντιλήψεών του και αποδεικνύει ότι μοιήθηκε σε όλες τις βαθμίδες των ελευσινίων μυστηρίων, καθώς η οντότητα στο τελικό στάδιο της εξέλιξής της χάνεται στην άπειρη θεότητα. Στον Άριο Θεό η μοίηση αυτή της πέμπτης βαθμίδας δινόταν με μεγάλο σεβασμό και προσοχή και χωρίς τελετουργικές πράξεις που δεν είχαν κανένα νόημα σε αυτό το πεδίο εξέλιξης. Και γι' αυτό δεν υπάρχει καμία πληροφορία για ιερουργίες και τελετουργίες στα μυστήρια της πέμπτης βαθμίδας. Υπήρχε μόνο η προφορική μετάδοση της υπέρτατης αλήθειας από τους μυσταγωγούς στον μύστη. Αυτός ο τρόπος διδασκαλίας των ιερών μυστικών υιοθετήθηκε από τους μύστες και σε άλλες θρησκείες, και ο Πλάτωνας στην Ακαδημία του δίδασκε κυρίως πληροφορικά, τουλάχιστον τις υπέρτατες αλήθειες. Τα κείμενά του δεν παρέχουν όλη τη διδασκαλία του. Για να γίνει κατανοητός ο Θεός στο μέτρο που είναι δυνατό, θα πρέπει να ξεπεραστεί ακόμα και η αντίληψη προσωπικής ύπαρξης, που εκπροσωπείται από τον Διόνυσο, το γιο του Θεού, και αν το «ον» θα πρέπει να εξέλθει από τον εαυτό του και να εισέλθει στην αχανή θεότητα. Αυτή η κατάσταση είναι υπέρτατη έκταση, η καρδιά των άρρητων μυστηρίων του Διός και η ολοκλήρωση της εξέλιξης του όντος. Ο Πλάτωνας περιγράφει αυτή την κατάσταση στην 7η επιστολή, που ονομάζοντας την υπέρτατη πραγματικότητα του Θεού αγαθόν. Περί αυτών των πραγμάτων εγώ δεν έχω γράψει κανένα σύγγραμμα και δεν θα γράψω ποτέ στο μέλλον, διότι δεν είναι δυνατόν να ανακοινωθεί με λεευτική έκφραση όπως συμβαίνει σχετικά με τα άλλα μαθήματα, αλλά μετά από μακροχρόνια ενασχόληση που αναφέρεται στην ουσία αυτού του πράγματος και μετά από μακροχρόνια με αυτό συμβίωση, ευνίδια σαν από τη φωτιά, η οποία ξεπετάγεται και ανάβει φως και παρουσιάζεται στη ψυχή και μέσα σε αυτή αυξάνεται συντηρούμενο από τον εαυτό του. Η αντίληψη αυτή του Πλάτωνα για προσέγγιση της απόλυτης θεότητας μέσα σε εκτασιακή εισηγή υιοθετήθηκε και από άλλους φιλοσόφους που είτε εμπνεόταν από την ορφική θεολογία είτε είχαν μοιηθεί στα ελευσίνια μυστήρια. Επαναλήφθηκε από τον Πλωτίνο και κηρύχθηκε από τον Διόνυσο τον Αεροπαγίτη και άλλους χριστιανούς φιλοσόφους. Επίλογος. Ο ορφισμός σαν θρησκευτικό κίνημα επηρέασε όλη την αρχαιότητα, τη θρησκεία, τη διονυσιακή λατρεία, τα μυστήρια, τη φιλοσοφία, την πολιτική ζωή. Αντιλήψεις από ότι υπάρχει ένας και μοναδικός Θεός, ότι ο Γιος του Θεού, Διόνυσος, είναι η κοσμική ουσία του παντός, δια του οποίου γίνονται όλα. Αντιλήψεις περί ψυχής,
μετανσωμάτωσης κλπ. Αλλά και θρησκευτικές πρακτικές που έχουν σκοπό τη λύση της ψυχής από τα δεσμά του σώματος του κόσμου και την ανάβασή της ως την θεότητα, ομοίωση με τον Θεό, διαποτίζουν όλη την αρχαία σκέψη και επηρέασαν ακόμα και τον χριστιανισμό. Ακόμα και σε θρησκευτικό τελετουργικό επίπεδο, πολλές ιερές συνήθειες των αρχαίων Ελλήνων, όπως η ιερή μετάληψη, μεταρρύθμιση της αρχαίας διονυσιακής ομοφαγίας, τελετουργίες, καθαρμοί και άλλες συνήθειες της λαϊκής θρησκευτικότητας πέρασαν είτε αυτούσιες είτε μεταρρυθμισμένες στον χριστιανισμό. Αυτοί που υποκρύπτουν μέχρι σήμερα τα πραγματικά στοιχεία για την αρχαία θρησκευτικότητα και τη σχέση της με τον χριστιανισμό, θέλοντας να παρουσιάσουν τον χριστιανισμό σαν την μοναδική θεϊκή προέλευση θρησκεία, δεν προσφέρουν καμία υπηρεσία στην αλήθεια και στην ανθρωπότητα. Αυτό δεν σημαίνει επειδή ο Ορφέας προηγήθηκε του Ιησού και είπε κάποια πράγματα για τη Θεία Πραγματικότητα, ότι ο Ιησούς δεν είναι θεϊκό πρόσωπο και ότι δεν είπε την αλήθεια. Το μόνο λογικό συμπέρασμα στον οποίο μπορούμε να καταλήξουμε είναι ότι όλοι οι μεγάλοι μύστες λένε τα ίδια πράγματα για την πραγματικότητα του Θεού. Οι σοφοί των Ουπανισάδ, ο Βούδας, ο Λάο Τσε, ο Ορφέας, ο Ιησούς, οι μυστικοί της Καμπάλα και οι Σούφοι μυστικοί δεν περιγράφουν παρά αυτά που βιώνουν από την υπερβατική πραγματικότητα. Όμως οι οπαδοί τους που δεν κατανοούν πως δεν βιώνουν τη ζωντανή θεία πραγματικότητα και έχουν άλλα διανοητικά υλικά συμφέροντα και μένουν στις περιγραφές και φιλονικούν για τα λόγια. Όμως η πραγματικότητα είναι ζωντανή, τα λόγια είναι νεκρά, φλούδες ξερές του βιώματος. Τι αξία έχουν? Καμία. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή.